ρε Νίκο, θα σπάσει την οθόνη. Τι έπαθες πάλι? Άσε ρε φίλε, ψάχνω σπίτι και έχω φρικάρει. Έχω λιώσει το scroll όλη μέρα. Βρίσκω επιτέλους ένα που να φαίνεται αξιοπρεπές και μετά θυμάμαι. Τι θυμάσαι? Ότι για να μπω μέσα πρέπει να δώσω ένα ολόκληρο ενίκιο. Ένα ενίκι δώρο. Για το τίποτα. Λες και τα έχουμε για πέταμα τα χρήματα. Αυτά τα λεφτά τα θέλω για τα πρώτα μου έξοδα. Να πάρω τα απαραίτητα για το σπίτι, ρε εσύ. Και όχι να τα χαρίσω σε κάποιον που απλά μου άνοιξε μια πόρτα. Ηρέμησε, και γιατί ψάχνεις με μεσίτες? Τι να κάνω, ρε εσύ, πού αλλού να ψάξω. Παντού αυτοί πετάγονται. Εγώ βρήκα σπίτι από το σπίτι χωρίς μεσίτη.gr. Τι είναι πάλι αυτό? Είναι αυτό που λέει το όνομά του. Είναι μια πλατφόρμα που έχει αγγελίες μόνο από ιδιοκτήτες. Δεν υπάρχει ούτε ένας μεσίτης μέσα, στο εγγυώμαι. Βρίσκεις όποιο σπίτι σου αρέσει, παίρνεις τηλέφωνο και μιλάς κατευθείαν με τον άνθρωπο που το έχει. Προφανώς, 0 μεσητική αμοιβή. Ούτε 1 ευρώ. Τα λεφτά μένουν στην τσεπούλα σου. Σοβαρά τώρα. Γιατί δεν μου το είπες τόσο καιρό αυτό? Το ξέρεις τι μου έσωσες. Ένα 500 τουλάχιστον. Πώς γράφεται, είπες? Σπίτι. Χωρίς μεσίτη.gr. Γι' αυτό είναι η φίλη. Να φανταστώ το καφεδάκι κερασμένο μετά από αυτό. Ένα ολόκληρο 500 σου γλίτωσα. Φύγαμε.